Δόξα στον Κύριό μας, αδερφοί. Τον ευχαριστούμε και για σήμερα, για αυτήν την ημέρα. Μας λέει μέσα στο λόγο του, όπου 2 ή 3 συνηγμένοι, είναι παρόν και αυτός. Πρώτα ήρθε ο Κύριος και μετά ήρθαμε εμείς. Μας περίμενε να ακούσει τα προβλήματά μας, τις ανάγκες μας, τις ελλείψεις μας, τις αμαρτίες μας, τις πτώσεις μας. Είναι ένας Θεός μακρόθυμος, πολυέλεος και πολύ έσπλαχνος. Γνωρίζει τη φύση μας, γνωρίζει τι περνάμε ο καθένας μας προσωπικά, γιατί βρέθηκε σαν άνθρωπος πάνω σε αυτή τη γη. Έπαθε και ο ίδιος και γνωρίζει πολύ καλά τι περνάμε. Τα χρόνια όσο περνάνε βλέπουμε ότι γίνονται ακόμα πιο σκοτεινά, βλέπουμε καταστάσεις και γεγονότα να λαμβάνουν τόπο που μας λέει ο Λόγος του Θεού, προφητείες από την Παλιά Διαθήκη, και αναρωτιέμαι εγώ για τον εαυτό μου, πού βρίσκεσαι, σε ποιο σημείο βρίσκεσαι? Είσαι στο σημείο που λέει ο Λόγος του Θεού ότι η νύφη και το πνεύμα λέγουσι ελθέ? Λέμε μες στην καρδιά μας, αδερφοί, και να το πιστεύουμε, έλα Κύριε να μας πάρεις από αυτή τη γη, να φύγουμε? Ή έχουμε υποθέσεις ακόμα? Σίγουρα η καθημερινότητά μας, η εργασία μας, τα παιδιά μας, οι ασχολίες μας. Δεν μας είπε ο Κύριος ότι πάνω σε αυτή τη γη δεν θα κάνετε τίποτα, ότι θα είσαστε άνθρωποι χωρίς να εργάζεστε, χωρίς να έχετε κάποιο σκοπό, αλλά βαθιά μέσα μας υπάρχει αυτός ο πόθος. Υπάρχει αυτό, αδελφοί, που περιμένουμε και αγωνιζόμαστε από τότε που ο Κύριος μας κάλεσε τον καθένα προσωπικά. Από εκεί που ο καθένας ήταν και γνωρίζει. Έχουμε αυτό μέσα μας ζωντανό. Να λέμε, Κύριε ελθέ, έλα να μας πάρεις. Δεν θέλουμε να ζήσουμε άλλο σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή τη γη. Τι να δούμε άλλο, αδελφοί? Θα δούμε περισσότερη αμαρτία, περισσότερη αδικία, μάλλον τα πράγματα θα χειροτερεύουν παρά θα καλυτερεύουν. Δεν νομίζω ότι κάποιος πιστεύει ότι θα δούμε καλύτερες ημέρες στις εποχές μας. Και βλέπετε ότι πλέον η αμαρτία απλόχερα δίνεται. Πλέον η αμαρτία δεν την κρύβει ο διάβολος, αλλά μάλλον τη δίνει απλόχερα και ο άνθρωπος τη δέχεται απλόχερα. Και όσο περνάει ο καιρός, αδελφοί, και δυσκολεύουν τα πράγματα, εμείς θα πρέπει να σταθούμε στην πίστη, να καρτερούμε τον Κύριο και να περιμένουμε πότε θα ακούσουμε αυτό το σάλπισμα. Είμαστε όμως έτοιμοι? Πολλές φορές κάνω αυτή την ερώτηση στον εαυτό μου. Είσαι έτοιμος? Μπορεί γρήγορα να απαντάω και να λέω, Κύριε, εσύ γνωρίζεις, προσπαθώ. Αλλά ξέρετε, αδελφοί, ο Κύριος μας κάλεσε για να μας πάρει κοντά Του, στην ουράνια βασιλεία. Μας ετοίμασε τόπο για να πάμε να μείνουμε. Πόσο το πιστεύουμε αυτό? Πόσο είναι ζωντανή αυτή η ελπίδα μέσα μας? Ή έχει γίνει μία συνήθεια? Πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου με όλα αυτά που έχω στην καθημερινότητά μου να ξεχνάω τον Κύριο. Να ξεχνάω να πηγαίνω στο ταμείο μου. Να ξεχνάω να διαβάζω το Λόγο, που είναι αυτός ο Λόγος που τρέφει την ψυχή μας. Πώς αλλιώς θα τραφούμε, πώς αλλιώς θα σταθούμε, αδερφοί, σε αυτή την κοινωνία, σε αυτόν τον κόσμο? Πόσο πάει γίνεται πιο άγριος. Βλέπετε, οι άνθρωποι, λέει, τον τελευταίο καιρό θα είναι φύλαυτοι, φιλάργυροι, αλαζόνες. Έχει τόσους χαρακτηρισμούς μέσα ο Λόγος του Θεού για τους τελευταίους καιρούς, και νομίζω ότι ζούμε αυτούς τους καιρούς. Βλέπουμε τους ανθρώπους γύρω μας να είναι αδιάφοροι για τον άνθρωπο, για τον συνάνθρωπό τους. Δεν θέλουν να δώσουν
αγάπη και τίποτα από το χρόνο τους πέρα από τον εαυτό τους. Θέλουν να περνάνε καλά μόνο αυτοί και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Εμείς καλούμαστε, αδερφοί μου, να κάνουμε το αντίθετο. Να πάμε κόντρα σε αυτό το ρεύμα του κόσμου. Και έτσι φαινόμαστε μέσα στον κόσμο, μέσα σε αυτή την κοινωνία, φαινόμαστε. Μας δείχνουνε. Ενώ όλοι πηγαίνουν σε μία κατεύθυνση, εμείς πηγαίνουμε διαφορετικά. Και αναρωτιούνται οι άνθρωποι και λένε, μα πώς αυτός, γιατί το κάνει αυτό, τι όφελος έχει, τι τον ωφελεί να αγαπάει τον πλησίον του, τι τον ωφελεί να ευεργετεί αυτόν που του κάνει κακό. Δύσκολο πράγμα, αδερφοί. Να αγαπάς τον εχθρό σου και αυτόν που σου κάνει κακό. Ακατόρθωτο, ανθρωπίνος. Αν όμως ο Κύριος δώσει τη χάρη και αν ζούμε εμείς κάτω από τη χάρη του Θεού και ο καρπός του Πνεύματος μέσα μας είναι πλούσια, να κατοικεί πλούσια, τότε μπορούμε, αδερφοί, να τα καταφέρουμε. Μόνοι μας, το έχουμε πει και άλλες φορές, δεν μπορούμε να καταφέρουμε τίποτα. Μόνο με τη χάρη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Θα ήθελα να διαβάσουμε, αδερφοί, από τη 1076 σελίδα. 1076 σελίδα. Είναι επιστολή Πέτρου πρώτη. 1076 από το Δέλτα, αριστερά κάτω. Επειδή λοιπόν ο Χριστός έπαθεν υπέρ ημών κατά σάρκα, οπλίστε κι εσείς το αυτό φρόνημα, διότι ο παθών κατά σάρκα έπαυσεν από τις αμαρτίες. Διαναζήσετε το ενσαρκή επίλοιπων χρόνων, οχι πλέον εν τις επιθυμίες των ανθρώπων, αλλά εν το θελήμα του Θεού. Διότι αρκετός είναι εις ημάς ο παρελθόν καιρός του βίου, ότι επράξαμε το θέλημα των εθνών, περιπατήσαντες εν ασελγίες, επιθυμίες, εινοποσίες, κόμεις, συμποσίες και αθέμητης ειδωλολατρίες. Και δια τούτου παραξενεύονται ότι εσείς δεν συντρέχετε με αυτούς εις την αυτήν εκχύληση της ασωτείας και σας βλαστημούσι. Ή την εσθέλουση αποδώσει λόγων εις εκείνον ώστις είναι έτοιμος να κρίνει ζώντας και νεκρούς. Επειδή δια τούτο εκηρύχθη το Ευαγγέλιο και προς τους νεκρούς διανακριθώσει μεν κατά ανθρώπους εν σαρκή, να ζώσει δε κατά Θεόν εν πνεύματι. Πάντων δε το τέλος επλησίασε. Φρονίμως λοιπόν διάγεται και αγρυπνείτε εις τας προσευχάς. Προπάντων δε έχετε εν θέρμος εις αλλήλους αγάπην, διότι η αγάπη θέλει καλύψει πλήθος αμαρτιών. Γίνεστε φιλόξενοι εις αλλήλους χωρίς γογγισμών. Έκαστος κατά το χάρισμα το οποίο έλαβε υπηρετείται κατά τούτο εις αλλήλους ως καλή οικονόμη της πολυειδούς χάριτος του Θεού. Εάν της λαλεί, ας λαλεί ως λαλών λόγια Θεού. Εάν της υπηρετεί, ας υπηρετεί ως υπηρετών, εκ της δυνάμεως της οποίας χορηγεί ο Θεός, διαναδοξάζεται εν πάσιν ο Θεός δια Ιησού Χριστού, εις τον οποίον είναι η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγαπητοί, μην παραξενεύεστε δια των βασανισμών των γινόμενων εις εσάς προς δοκιμασίαν, ως εάν συνέβαινε εις εσάς παραδόξως τι. Αλλά καθότι είστε κοινωνοί των παθημάτων του Χριστού, χαίρετε, είναι και όταν η δόξα αυτού φανερωθεί, χαρείτε, αγαλιόμενοι, εάν ονειδίζεστε δια το όνομα του Χριστού, είστε μακάριοι, διότι το πνεύμα της δόξης και το του Θεού αναπαύεται εφ' ημάς. Κατά μεν αυτούς βλαστημείτε, κατά δε ημάς δοξάζετε, διότι μη δεις ημών ας μη πάσχει ως φωνεύς ή κλέπτης ή κακοποιός ή ως περιεργαζόμενος στα αλότρια. Αλλά εάν πάσχει ως χριστιανός, ας μη εσχύνεται, αλλά ας δοξάζεται, ας δοξάζει το Θεόν κατά τούτο. Διότι έφτασε ο καιρός του να αρχίσει η κρίση από του οίκου του Θεού, και αν αρχίζει πρώτον αφημών, τι θέλει είστε το τέλος των απειθούντων εις το Ευαγγέλιο του Θεού, και αν ο δίκαιος μόλις σώζεται, ο σεβίης και ο αμαρτωλός που θέλει φανεί, ώστε οι πάσχοντες κατά το θέλημο του Θεού ας εμπιστεύονται τα σε αυτόν ψυχάσεις αυτών ως εις πιστών δημιουργών εν αγαθοποιία. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί, για αυτό το λόγο
Είναι ένας λόγος που απευθύνεται σε ανθρώπους που γνωρίσανε τον Ιησού Χριστό, απευθύνεται στην Εκκλησία Του. Υπάρχουν μέρη του Λόγου του Θεού που είναι ευαγγελιστικά μηνύματα και απευθύνονται σε ανθρώπους που δεν έχουν γνωρίσει τον Ιησού Χριστό και είναι ένα κάλεσμα. Εδώ όμως ο Λόγος του Θεού μιλάει για εμάς. Για εμάς που μας έχει καλέσει ο Ιησούς Χριστός, τον έχουμε γνωρίσει και καλούμαστε να πορευθούμε αυτή τη ζωή, αδελφοί, εδώ κάτω στη γη, κατά το Ευαγγέλιο. Κανόνας δηλαδή είναι το Ευαγγέλιο. Και ποιος μπορεί να πράξει κατά πάντα όλες αυτές τις εντολές που γράφει μέσα ο Λόγος του Θεού? Κανένας. Όπως είπα και πριν, κανένας δεν μπορεί, αδελφοί, με την ανθρώπινη δύναμη να ακολουθήσει όλες αυτές τις εντολές που έχει γράψει ο Ιησούς Χριστός και μας έχει δώσει το Λόγο Του μόνος Του. Κανένας. Γι' αυτό τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε τη δύναμη του Θεού, τη χάρη Του και να Τον πλησιάσουμε τι περισσότερο. Ξεκινώντας μας λέει, επειδή λοιπόν ο Χριστός έπαθεν υπέρ ημών κατά σάρκα, οπλίστε και εσείς το αυτό φρόνημα, διότι ο παθών κατά σάρκα έπαυσεν από της αμαρτίας. Διαναζήσετε τον εσαρκή επίλοιπων χρόνων, όχι πλέον εν τες επιθυμίες των ανθρώπων, αλλά εν το θελήματι του Θεού. Είναι λόγια που μιλάνε κατευθείαν μέσα στην καρδιά μας. Απλά λόγια. Και τι μας λέει ο Ιησούς Χριστός? Από τη στιγμή που δέχτηκε σε μένα στη ζωή σου, με τη χάρη τη δική μου, θέλω κάθε μέρα να με αναζητάς, κάθε μέρα να κάνεις την προσπάθειά σου και εγώ θα είμαι δίπλα σου, βοηθός σου. Πόσες φορές, αδελφοί, ξεκινήσαμε την ημέρα μας και στην πορεία μας είδαμε ότι σκοντάψαμε, είδαμε ότι δεν μιλήσαμε όπως έπρεπε, είδαμε ότι σκεφτήκαμε λάθος, ότι αδικήσαμε. Πόσες φορές το έχουμε ζήσει? Μπορεί να το ζούμε και καθημερινά. Όμως το ερώτημα, αδελφοί, είναι, καθώς περνάνε τα χρόνια και μεγαλώνουμε και πνευματικά και σαρκικά, χρειάζεται ο πνευματικός άνθρωπος να μεγαλώνει και ο σαρκικός άνθρωπος να εξαφανίζεται. Πολλές φορές γίνεται το ανάποδο και πολλές φορές το δικαιολογούμε κιόλας. Ξεκινάω από μένα πρώτα. Το δικαιολογούμε και λέμε, μα Κύριε, είμαι αδύναμος σε αυτό. Δεν μπορώ να τα καταφέρω. Μα δεν σου είπε ο Θεός ότι θα τα καταφέρεις μόνος σου? Αλλά εκεί που βλέπουμε, αδερφοί, γιατί μας φανερώνει την καρδιά μας ο Ιησούς, μας φανερώνει το Πνεύμα το Άγιο την καρδιά μας, χρειάζεται να πηγαίνουμε στο ταμείο μας, να τα αφήνουμε στα πόδια του Κυρίου όλα αυτά που βλέπουμε ότι μας κρατάνε πίσω και μας τραβάνε πίσω και δεν προοδεύουμε πνευματικά, να πούμε, Κύριε, έλα και πάρτα. Ξερίζωσέ τα από μέσα μου. Μα το έκανα 1, το έκανα 2, 3 και πλέον έχει γίνει μια συνήθεια στη ζωή μου. Θα μας πει από το 2, διαναζήσετε, λέει, τον εσαρκή επίλοιπων χρόνων, όχι πλέον τις επιθυμίες των ανθρώπων, αλλά εν το θελήματι του Θεού. Ρωτάμε τον Κύριο κάθε μέρα, αδερφοί, ποιο είναι το θέλημά σου, Κύριε? Σήμερα είναι μια καινούργια μέρα. Αύριο θα ξημερώσει, θα είναι μια καινούργια μέρα. Τι θες να κάνω για σένα, Κύριε? Θα πάμε στην εργασία μας, θα κάνουμε ό,τι έχουμε να κάνουμε σαν άνθρωποι. Ρωτάμε όμως τον Κύριο, τι θέλει σήμερα να κάνω, Κύριε, για σένα? Έχουμε πολλά παραδείγματα ανθρώπων μέσα από το Λόγο του Θεού, αδελφοί, και από την Παλιά και από την Καινή Διαθήκη, που βλέπουμε ότι η ζωή τους, το περπάτημά τους, η καθημερινότητά τους ξεκινούσε με το τι θέλεις να κάνω, Κύριε, για σένα, πρώτα. Και είναι παραδείγματα για μας. Να σταθούμε, να παραδειγματιστούμε αυτούς τους ανθρώπους. Πολλές φορές
σκεφτόμαστε ότι κάτι συμβαίνει στη ζωή μας και αναρωτιόμαστε γιατί συμβαίνει αυτό. Και εύλογο είναι να πούμε γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά θα πρέπει να ψάξουμε βαθιά μέσα στην καρδιά μας. Πόσα χρόνια μπορεί να είστε στην Εκκλησία από τότε που σε κάλεσε ο Κύριος? 5, 10, 20, 40, 50? Για τα χρόνια, λέει ο Λόγος του Θεού, για τα χρόνια θα έπρεπε να είσαστε, λέει, διδάσκαλοι. Θα έπρεπε να έχετε φτάσει σε ένα άλλο πνευματικό επίπεδο. Και όχι να αναρωτιόμαστε, μα γιατί συμβαίνει αυτό στη ζωή μου, γιατί βλέπω τον εαυτό μου να εξάπτεται, γιατί αδικώ τον συνάνθρωπό μου, γιατί μιλάω όπως δεν πρέπει να μιλήσω στον συνάνθρωπό μου και πόσο μάλλον και στον αδερφό μου. Θα πρέπει όλα αυτά να τα σκεφτόμαστε. Γιατί συμβαίνουν, αδερφοί? Συμβαίνουν γιατί είμαστε ελλειπείς. Είμαστε ελλειπείς αγάπης, είμαστε ελλειπείς σπλάχνων, να σκύψουμε στον αδερφό μας που περνάει δύσκολα, που πονάει, που έχει μία αδυναμία, που δεν μπορεί να τα καταφέρει. Και μας λέει ο Λόγος του Θεού, εσείς οι δυνατοί να βαστάζετε τα ασθενήματα των αδυνάτων. Και εδώ είναι τώρα το ερώτημα, ποιοι είναι οι δυνατοί? Ποιος νιώθει δυνατός? Όλοι έχουμε να πούμε στον Κύριο ότι Κύριε, εκεί δεν τα καταφέρνω, εκεί δεν τα καταφέρνω. Όταν φτάσουμε, αδερφοί, σε αυτό το σημείο να έχουμε τον Κύριο οδηγό μας και να λέμε Κύριε, εγώ δεν τα καταφέρνω, τότε ο Κύριος αυτό περιμένει. Να πούμε σε αυτόν ότι δεν τα καταφέρνω, Κύριε, βοήθησέ με. Αλλά να είμαστε έτοιμοι. Να είμαστε έτοιμοι και να ακούσουμε αυτό που θα μας πει ο Κύριος για να μας βοηθήσει και να μας πάει παρακάτω. Να μην μένουμε μόνο σε αυτό ότι Κύριε, δεν τα καταφέρω, δεν μπορώ. Ξανά έπεσα, ξανά έκανα το ίδιο. Διότι αρκετός είναι, λέει, ο εις ημάς παρελθόν καιρός του βίου, ότι επράξαμε το θέλημα των εθνών, περιπατούντες ανσελγίες, επιθυμίες, συνοποσίες, κόμεις, συμποσίες και αθέμητες ειδωλατρίες. Και δια τούτο παραξενεύονται ότι εσείς δεν συντρέχετε με αυτούς στην αυτήν εκχύληση της ασωτείας και σας βλαστημούσει. Έχω τύχει, αδερφοί, να βρεθώ έτσι σε μία παρέα ανθρώπων και καθώς συζητούσαν για διάφορα θέματα, πολιτικά, θρησκευτικά, κάποια στιγμή έπιασα τον εαυτό μου να νιώθω ότι δεν ανήκω εκεί. Δεν μπορώ να σταθώ σε αυτό όλο που συμβαίνει. Και καθώς συζητούσανε, πήγα λίγο την κουβέντα προς τα θρησκευτικά και ήταν ένας άνθρωπος εκεί που ήταν και βλάσφημος και άθεος και κάποια στιγμή του έκανα την εξής ερώτηση. Λέω, αφού δεν πιστεύεις στο Θεό, δεν πιστεύεις ότι υπάρχει? Ναι, μου λέει, δεν πιστεύω. Δημιουργηθήκαμε, λέει, από την Αχιβάδα, από τους Πυθίκους. Δεν πιστεύω, λέει, ότι υπάρχει. Τότε λέω, γιατί κουβεντιάζεις τόση ώρα και βλαστημάς και το όνομά του? Βλαστημάς κάποιον, λέω, που δεν υπάρχει. Μας λέει ο Λόγος του Θεού, αποκρίνου, λέει, στον άφρονα κατά την αφροσύνη αυτού. Και αμέσως μετά λέει, μη αποκρίνου στον άφρονα κατά την αφροσύνη αυτού. Σε αυτό το σημείο, αδερφοί, αποκρίθηκα εγώ στον άνθρωπο κατά την αφροσύνη του. Ότι πώς βλαστημάς τον Θεό που δεν υπάρχει για σένα? Δεν είχε να απαντήσει, δεν είχε να πει κάτι. Μου λέει, δίκιο έχεις, λέει. Δεν θα ξαναναφέρω, λέει, το όνομα του Θεού. Μα λέω, κατά τα δικά σου λεγόμενα δεν υπάρχει. Πώς το βλαστημάς? Και βλέπετε ότι ο Θεός έρχεται και πιάνει τον άνθρωπο από τα λόγια του, από την πονηριά του, ίσως κατά τα δικά του λεγόμενα από την εξυπνάδα του. Και θα χρησιμοποιήσει, λέει, τα μωρά της γης για να απαντήσουν στους σοφούς που νομίζουν ότι είναι σοφοί.
Ή την εστέλου σου λέει αποδώσει λόγων εις εκείνον ώστις είναι έτοιμος να κρίνει ζώντας και νεκρούς. Επειδή δια τούτο εκηρύχθη το Ευαγγέλιο και προς τους νεκρούς, για να κριθώσει μεν κατά ανθρώπους, να το συμπονάω. Κανένας άνθρωπος, αδελφοί, δεν θα βρει δικαιολογία όταν θα στηθεί ο λευκός θρόνος και θα σταθεί μπροστά του. Τότε θα έρθουν όλα στη μνήμη του ανθρώπου. Και αυτά που έχει ξεχάσει και αυτά που έθαψε βαθιά μέσα του, θα έρθουν όλα. Και τότε θα σταθούν στο δίκαιο κριτή μπροστά. Και θα τους θυμίζει, θυμάσαι εκείνη την ημέρα τι έκανες. Θυμάσαι τον άνθρωπο που ήρθε και σου μίλησε και εσύ τον έδιωξες, τον απαξίωσες. Μίλησες για το δικό μου όνομα απαξιωτικά. Και τότε δεν θα έχει να απαντήσει ο άνθρωπος, αδερφοί. Και εμείς καλούμαστε τώρα ως παιδιά Θεού, έτσι μας ονομάζει ο Λόγος του Θεού, είμαστε παιδιά Του. Μας γέννησε. Σταυρώθηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά Ιησούς Χριστός για να είμαστε σήμερα εμείς εδώ και να ακούμε το Λόγο Του. Αυτό είναι ένα μεγαλείο, αδερφοί, που συμβαίνει στη ζωή μας. Είναι ένα θαύμα. Μπορεί να το έχουμε συνηθίσει στη ζωή μας, αλλά είναι ένα θαύμα. Οι άνθρωποι έξω ψάχνουν να βρούνε παρηγοριά, ψάχνουν να βρούνε ειρήνη μέσα τους, ησυχία, ανάπαυση, και παίρνουν τα βουνά και τις ερημιές για να βρούνε ησυχία. Αυτή την ψυχή που έχει δημιουργήσει ο Θεός, μόνο Αυτός μπορεί να δώσει ηρεμία, ειρήνη, γαλήνη, και οι άνθρωποι την ψάχνουν στη φύση. Αυτή η ψυχή που θα ζει, που δεν θα μπουν μέσα στη βασιλεία των ουρανών και θα βασανίζονται αιώνια. Μόνο στη σκέψη αυτή, αδερφοί, ανατριχιάζουμε. Να ζει αυτή η ψυχή, να ζούμε σε μια κατάσταση έντονης ταραχής, αιώνια. Είναι ασύλληπτο. Εγώ έτσι προσπαθώ να το κάνω εικόνα και είναι ασύλληπτο, αδερφοί. Γι' αυτό με κάθε τρόπο θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε, αδερφοί, την καθημερινότητά μας, τη σκέψη μας, τις συνήθειές μας, να μην δικαιολογούμε τον εαυτό μας πολλές φορές που το κάνουμε, για να λέμε, Κύριε, φανέρωσε. Φανέρωσε και αυτά που δεν βλέπω και τα έχω δικαιολογήσει στη ζωή μου. Βγάλ' τα μπροστά, να τα κατακρίνω και να έρθεις εσύ να τα ξεριζώσεις. Γιατί θέλει ο Θεός, αδερφοί, αυτή την καρδιά μας να την οργώσει, να την κάνει μία γη που θα μπορεί να καρποφορήσει και να βγάλει αυτό τον καρπό του Αγίου Πνεύματος. Όταν υπάρχουν όμως πέτρες και σκαλώματα μέσα σε αυτή την καρδιά μας, από την καθημερινότητά μας ή από πράγματα που εμείς προσπαθούμε να βγάλουμε και δεν βγαίνουνε, τότε ο Κύριος δεν μπορεί να κάνει κάτι. Ο Κύριος περιμένει. Μας τα έχει δώσει όλα πλούσια. Και μας λέει, έλα, πλησίασέ με. Είμαι βοηθός σου, θέλω να σε βοηθήσω. Θέλω να σε πάω παρακάτω. Πιστεύουμε, αδελφοί, ότι ο Κύριος μας είναι αυτό που έχουμε δει μέχρι σήμερα. Είναι πολλά περισσότερα. Μπορεί να κάνει πολλά περισσότερα. Αλλά το δικό μας το μυαλό και η καρδιά φτάνει μέχρι ένα σημείο. Όταν όμως πραγματικά θέλουμε να ζήσουμε αυτή τη χριστιανική ζωή, αυτή τη ζωή με τον Ιησού Χριστό, με ειλικρίνεια, τότε θα ανοιχθούν άλλοι δρόμοι. Τότε θα βλέπουμε πραγματικά με αυτά τα πνευματικά μάτια διαφορετικά. Πάντων δε το τέλος επλησίασε. Φρονίμως λοιπόν διάγεται και αγρυπνείτε εις τας προσευχάς. Προπάντων δε έχετε ενθέρμον την εις αλλήλους αγάπη, διότι η αγάπη θέλει καλύψει πλήθος αμαρτιών. Πού μπορούμε να συναντήσουμε τον Κύριό μας, πού μπορούμε να αυξηθούμε πνευματικά? Όλοι γνωρίζουμε, αδελφοί, μόνο στην προσευχή, μόνο στο ταμείο. Κάποτε είχα δει ένα ενύπνιο,
το έχω ξαναπεί, δεν πειράζει να το θυμηθούμε. Ήμουνα με ένα όχημα και ανέβαινα ένα βουνό, ένα όρος, κατακόρυφα, έτσι, γύρω-γύρω. Δυσκολευόταν πολύ το όχημα να ανεβεί έτσι κατακόρυφα, ήταν σαν βίδα και πήγαινε. Κάποια στιγμή άρχισε να αλλάζει το τοπίο καθώς ανέβαινα ψηλά. Έβλεπα πολύτιμους λίθους, βράχους από χρυσάφι, ένα τοπίο πολύ όμορφο. Και κάποια στιγμή, αφού βγήκα πάνω στην κορυφή, βρέθηκα σε ένα ξέφωτο που είχε πανομοιότυπα σπίτια χτισμένα. Εγώ καθώς πήγαινα σε αυτή την πορεία, ήξερα ότι κάπου πάω, αλλά δεν ήξερα ακριβώς πού. Είχα ξεχάσει. Καθώς περπατούσα σε αυτόν τον χώρο και έβλεπα έτσι τα σπίτια που ήταν χτισμένα, έβλεπα άλλο σπίτι που ήταν έτσι πολύ όμορφα στολισμένο από έξω, είχε ωραίο γκαζόν, είχε δέντρα, καθαρό το σπίτι, ανοιχτό με φως, παραδίπλα ένα άλλο πιο όμορφο, και κάποια στιγμή έτσι όπως το βλέμμα μου περιπλανιότανε, βλέπω και ένα σπίτι που ήταν σκοτεινό, ήταν ξερό το δέντρο, δεν υπήρχε ομορφιά γύρω-γύρω, μπορεί να ήταν και η πόρτα γκρεμισμένη, να μην υπήρχε μέσα φως, και ακούω μια φωνή και μου λέει ότι αυτό είναι το ταμείο σου. Ήταν το ταμείο, αδελφοί, που εγώ το είχα εγκαταλείψει και ερήμωσε. Και μετά έρχεται ο άνθρωπος και αναρωτιέται και λέει, Κύριε, πώς θα μπορέσω να ξεπεράσω όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή μου? Πώς θα μπορέσω να υπερνικήσω τον εαυτό μου πρώτα? Γιατί παλεύουμε με τον εαυτό μας, αδελφοί, καθημερινά. Με τον κακό μας εαυτό. Όταν δεν έχουμε ταμείο, όταν δεν πάμε να επικοινωνήσουμε με τον Κύριο, να μας δώσει ο Κύριος, να βγάλει όλα αυτά που έχουμε μέσα μας και να βάλει άλλα πράγματα δικά Του, τότε μια ζωή θα κάνουμε αυτό το μπρος πίσω. Σαν το κύμα της θάλασσας, αδελφοί, θα πηγαίνουμε μια μπροστά, μια πίσω, μια μπροστά, μια πίσω. Και έτσι έρχεται η κούραση, έρχεται η φτώχεια η πνευματική. Γινόμαστε φτωχοί, αδελφοί, ενώ έχουμε ένα πλούσιο πατέρα. Και πηγαίνουμε και ζητιανεύουμε και λέμε, Κύριε, γιατί συμβαίνει αυτό? Πώς έγινε αυτό? Πώς θα το ξεπεράσω αυτό? Με μία απλή κίνηση. Να γονατίσω, να ταπεινωθώ μπροστά σε αυτόν τον Θεό που με κάλεσε και να έρθει να μου δείξει την έξοδο. Γιατί βρίσκομαι σε ένα αδιέξοδο που έχω πλάσει μόνος μου, που έχω δημιουργήσει μόνος μου, και έρχεται ο Κύριος να μου πει, ορίστε, από εδώ είναι η έξοδος. Αλλά πολλές φορές, αδελφοί, εμείς, παρότι γνωρίσαμε τον Κύριο, παρότι γνωρίζουμε τη δύναμή Του, δυσκολευόμαστε. Δυσκολευόμαστε να πάμε. Και πρώτα το λέω για μένα. Γίνεστε φιλόξενοι εις αλλήλους χωρίς γογγισμόν. Έκαστος κατά το χάρισμα το οποίο έλαβεν, υπηρετείτε κατά τούτο εις αλλήλους ως καλή οικονόμη της πολυειδούς χάριτος του Θεού. Και έχουμε πει, αδελφοί, πολλές φορές ότι βρισκόμαστε μέσα σε αυτήν την Εκκλησία, σε αυτό το σώμα του Χριστού, και όλοι μας έχουμε να κάνουμε κάτι. Άλλος μας λέει ο Λόγος του Θεού είναι το χέρι, άλλος είναι το πόδι, άλλος είναι το κεφάλι, άλλος είναι το μάτι, και υπάρχουν και όργανα στο σώμα μας που δεν φαίνονται, που είναι εσωτερικά, και εκεί να κάνουν τη δουλειά τους. Όμως για να μπορέσει αυτό το σώμα να λειτουργήσει σωστά, εύρυθμα, χωρίς δυσλειτουργίες, πρέπει όλα αυτά τα μέλη να συγχρονίζονται. Πρέπει όλα αυτά τα μέρη να ακούνε τον εγκέφαλο και να μπορούν να κάνουν τις σωστές κινήσεις για να λειτουργεί το σώμα σωστά. Όταν το χέρι χρειάζεται να πάρει το νερό και δίνει εντολή ο εγκέφαλος, και το χέρι μπορεί να πει, βαριέμαι τώρα να πάω να πάρω το νερό να πιω, θα διψάει το σώμα.
Άρα ο καθένας μας, εκεί που βρίσκεται, έχει να κάνει κάτι. Και αυτό θα πρέπει να το ψάξουμε, αδερφοί. Για να μην νιώθουμε ότι είμαστε μέσα στην Εκκλησία άνεργοι και δεν έχουμε τι να κάνουμε και πηγαίνουμε και ερχόμαστε και πάντα προσπαθούμε να βρούμε τι είναι αυτό που έχουμε να κάνουμε, δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Να αναρωτηθούμε, να πούμε, Κύριε, τι μου έχεις δώσει εμένα, τι τάλαντο μου έχεις δώσει. Ποιο μέρος του σώματος είμαι εγώ? Να προσεύχομαι? Θα το κάνω καλά. Να μιλάω το Λόγο του Θεού? Θα το κάνω καλά. Να είμαι αφανής κάπου και εσύ να με χρησιμοποιείς όπως θες? Αρκεί, αδερφοί, να αφήσουμε τον Κύριο να προπορεύεται. Να μην θέλω εγώ να γίνω κεφάλι, να μην θες εσύ να γίνεις πόδι ή ένα όργανο εσωτερικό που δεν έχεις τη χάρη να το κάνεις αυτό. Σκεφτόμαστε πολλές φορές και λέμε «Α, αυτός ο αδερφός, πολύ ωραίος, μιλάει, τον ακούμε, τα λέει πάρα πολύ ωραία». Να προσευχόμαστε, αδερφοί. Να προσευχόμαστε για αυτόν που ο Θεός χρησιμοποιεί για να ακούμε το Λόγο Του. Μέσα από την καρδιά μας. Και να μην λέμε «Να ήμουν κι εγώ σαν κι αυτόν». Το ίδιο και αυτός προσεύχεται για έναν άλλον αδερφό που κάνει κάτι άλλο. Με αγάπη. Να μην υπάρχει μέσα μας τίποτα, καμία σκιά, ότι θα ήθελα να γίνω εγώ σαν κι αυτόν. Να ρωτήσουμε τον Κύριο, Κύριε, τι είμαι εγώ, τι μέλος του σώματος είμαι, τι θέλεις να κάνω? Θέλεις να καθαρίζω? Θα καθαρίζω μέχρι να με πάρεις από αυτή τη γη. Θυμάμαι, εντάχει θα πω ένα ενύπνιο που είχε δει ένας αδερφός παλιά και μάλλον όχι, ο αδερφός ο Λούις το έλεγε και ρωτούσε τον Κύριο, Κύριε, λέει, ποιο είναι, λέει, πάνω στον ουρανό? Θέλω να μου δείξεις, λέει, το σπίτι μου. Ποιο είναι το σπίτι μου? Τέλος πάντων τον πήγε ο Κύριος, του έδειξε διάφορα σπίτια, μεγάλα, μικρά, και κάποια στιγμή εντυπωσιάστηκε από ένα οίκιγμα, λέει, που ήταν, λέει, σαν παλάτι μεγάλο. Και ρωτάει τον Κύριο και λέει, Κύριε, αυτό, λέει, το σπίτι, λέει, ποιανού αδερφού είναι? Και του λέει ο Κύριος, αυτό το σπίτι είναι, λέει, εκείνης της γιαγιάς που μπορεί να μην τη γνωρίζουν όλοι, αλλά προσεύχεται, λέει, όλη μέρα. Προσεύχεται για τους εργάτες, προσεύχεται για τους ασθενείς, προσεύχεται για όλους. Αυτό το μέλος του σώματος ήταν αυτή η γιαγιά, να προσεύχεται. Αυτό μπορούσε να κάνει καλά και το έκανε πολύ καλά. Και βλέπετε έναν μισθό που πήρε πάνω στον ουρανό. Εμείς πολλές φορές μπορούμε να σκεφτόμαστε και να λέμε «Α, αυτός που φαίνεται θα έχει και πολύ μισθό». Όχι, αδερφοί. Αυτός που φαίνεται θέλει και περισσότερη δύναμη για να μην φαίνεται ο ίδιος. Θέλει να του δώσει περισσότερη χάρη ο Θεός να μένει πιο ταπεινός. Εάν της λαλεί, ας λαλεί ως λαλών λόγια Θεού. Εάν της υπηρετεί, ας υπηρετεί ως υπηρετών εν της δυνάμεως της οποίας χορηγεί ο Θεός. Διαναδοξάζεται εν πάση ο Θεός δια Ιησού Χριστού, εις τον οποίον είναι η δόξα και το κράτος εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βλέπετε, ό,τι κάνουμε, αδερφοί, χρειάζεται να δοξάζεται ο Κύριος μας, όχι εμείς. Εμείς μπορεί να κάνουμε κάτι γιατί ο Κύριος έχει οδηγήσει να το κάνουμε και αμέσως η καρδιά μας να πάρει φωτιά, αμέσως να φουσκώσουμε, αμέσως να πούμε «Α, ο Κύριος μου έδωσε εμένα». Ο Κύριος θα πρέπει να φαίνεται. Η δόξα ανήκει σε Αυτόν. Το έργο είναι του Κυρίου, δεν είναι δικό μας, αδελφοί. Εμείς αν θέλουμε να εργαστούμε μέσα σε αυτόν τον αγρό, θα πρέπει ταπεινά να πούμε «Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Ό,τι μέλος κι αν είμαι, τι θέλεις να κάνω?» Αυτό όμως που θα μας πει ο Κύριος, αδελφοί, να το κάνουμε καλά, με επιμέλεια. Να μην αμελούμε, να μην λέμε «Εντάξει, το έκανα χθες, μην το κάνω και σήμερα. Προσευχήθηκα χθες, εντάξει, είμαι γεμάτος, ας μην προσευχηθώ και σήμερα, δεν χρειάζεται». Ο εχθρός παραμονεύει, αδελφοί. Παραμονεύει σε κάθε γωνία και ξέρει όλων μας τις αδυναμίες και θα πετάξει το βέλος του.
Αν εγώ δεν είμαι κάτω από τη χάρη του Θεού, ο Θεός να με καλύπτει για πότε ξεφεύγει η καρδιά, για πότε ο άνθρωπος βρίσκεται αλλού, δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Και πιστεύω όλοι στη ζωή μας έχουμε περάσει καταστάσεις να απομακρυνθούμε λίγο κάτω από τη χάρη του Θεού και τότε να αναρωτιόμαστε και να λέμε, Κύριε, πώς συνέβη αυτό, πώς έγινε αυτό. Γιατί όταν είμαστε κάτω από τη χάρη του Θεού, κάτω από το θέλημα του Θεού, δεν θα ρωτάμε τον Κύριο γιατί. Γιατί θα είμαστε πεπισμένοι ότι ο Κύριος επιτρέπει στη ζωή μας πράγματα και τα κάνει όλα για το καλό μας. Λέει τα πάντα συνεργούς εις το αγαθό, εις τους αγαπώντας το Θεό. Τα πάντα, οτιδήποτε συμβαίνει, τα πάντα, αδερφοί. Δεν θα πηγαίνουμε στον Κύριο να λέμε, γιατί Κύριε, γιατί το έκανες αυτό. Γιατί θα είμαστε, αδερφοί, γεμάτοι από την ειρήνη του Θεού και θα ξέρουμε ότι ο Θεός το επιτρέπει για το καλό μας. Για το χαρακτήρα σου και για το χαρακτήρα μου. Γιατί όλοι είμαστε διαφορετικοί χαρακτήρες. Και ο Θεός εργάζεται για τον καθένα και ασχολείται με τον καθένα προσωπικά για να διαμορφώσει αυτόν τον κακό χαρακτήρα μας και να το φέρει εκεί που θέλει αυτός, ούτως ώστε να μας δώσει από αυτά που έχει στα χέρια του έτοιμα. Και εμείς δεν τα βλέπουμε πολλές φορές. Και λέμε, Κύριε, μέχρι εκεί φτάνει. Θέλει να μας δώσει κι άλλο ο Κύριος. Αλλά πρέπει να μας φτιάξει, να μας ετοιμάσει, να μας κάνει όπως σε αυτό να αρέσουμε, όχι όπως σε εμάς. Εμείς πολλές φορές μπορεί να λέμε, Κύριε, έφτασα σε ένα πολύ καλό επίπεδο, γνωρίζω το Λόγο του Θεού, προσεύχομαι αυτό. Όταν έρχεται όμως ο Κύριος και τραβάει λίγο το χαλάκι και βλέπουμε την πραγματικότητα μέσα μας, τότε απογοητευόμαστε, αδερφοί. Εγώ το έχω πάθει. Και ρώτησα τον Κύριο, Κύριε, πώς είναι η καρδιά μου. Και μου την έδειξε την καρδιά μου ο Κύριος. Ήταν γεμάτη σκουπίδια. Γεμάτη σκουπίδια. Και έλεγα, Κύριε, πού βρέθηκαν όλα αυτά. Από πού ήρθανε. Εδώ γίνεται, αδερφοί, όλος ο πόλεμος, μέσα στο μυαλό μας. Και όταν εμείς αφήνουμε αυτόν τον εχθρό να πετάει ένα βέλος και πιάνουμε συνομιλία μαζί του, τότε αρχίζουν τα σκουπίδια και μαζεύονται. Θα πρέπει να είμαστε κάτω από τη χάρη του Θεού για να υπάρχει πρόοδος πνευματική στη ζωή μας. Βέβαια είναι το κομμάτι αυτό μεγάλο, δεν μπορούμε να το τελειώσουμε. Ας κρατήσουμε αυτό, αδερφοί, να προσπαθούμε να αγωνιζόμαστε και κάθε μέρα να πηγαίνουμε ακόμα ένα σκαλοπάτι πνευματικά. Αμήν, ο Κύριος να μας ευλογεί.